Γεια σας, γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε τα πιο ωραία, τα πιο νόστιμα τρουφάκια. Με πολύ μερέντα μέσα, με σοκολάτες διάφορες απ' έξω. Εύκολη συνταγή, πάμε να σας την δείξω. Λοιπόν, έχουμε μπισκότα τύπου Tiber. 2 συσκευασίες, 450 γραμμάρια. Θα κάνουμε σκόνη. Θα βάλουμε μία τσιμπιά αλάτι. ...125 γραμμάρια βούτυρο ή μαργαρίνη. ...650 γραμμάρια πραλίνα φουντουκιού. ...50 γραμμάρια λικέρ της αρεσκίας σας. Εάν δεν θέλετε να βάλετε λικέρ, απλά δεν το βάζετε. Μπορείτε να βάλετε, αν δείτε ότι σας βγαίνει πολύ σφιχτό το μείγμα, μπορείτε να βάλετε λίγο πορτοκάλι χυμό. Ανακατεύουμε λιγάκι. Και πάμε να ανακατεύσουμε τώρα με τα χέρια μας. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Θα το βάλουμε ψυγείο για μισή ωρίτσα. Έτσι, θέλουμε να κρυώσει λίγο για να μπορέσει να δέσει και για να φουσκώσει λίγο το μπισκότο. Αφήσαμε μισή ωρίτσα το μείγμα μας. Έτσι, βλέπετε, έχει σφίξει αρκετά. Δεν το θέλουμε πολύ σφιχτό, τόσο όσο. Πλένουμε καλά τα χεράκια, γιατί τώρα θέλουμε τη θερμοκρασία των χεριών μας. Έτσι, για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε τα τρουφάκια μας. Φτιάχνουμε το πρώτο, το περνάμε από τρούφα και είναι έτοιμο. Πάμε στο δεύτερο. Όταν θα τελειώσετε θα μου τα βάλετε στο ψυγείο τουλάχιστον για μία ωρίτσα να μπορέσουν να δέσουν, έτσι, να σφίξει λίγο το βούτυρο και να δέσει με τα υλικά. Λοιπόν, τα τροφάκια μας είναι έτοιμα, μπορείτε να τα φτιάξετε όλοι και όλες, είναι πεντανόστιμα, αυτό είναι σίγουρο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας, οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή θα σας την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και εμείς θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο.
Γεια και χαρά σας.